Πριν από 10 χρόνια που ξεκίνησα να δουλεύω στο στούντιο Sierra, είχα την τύχη να γνωρίσω και να συνεργαστώ με πολλούς καλλιτέχνες, παραγωγούς και μουσικούς. Εκτός από γνώσεις, απέκτησα και εμπειρία στο πώς να πλησιάζω τον καλλιτέχνη, χτίζοντας μια σχέση εμπιστοσύνης μαζί του. Είναι μεγάλη υπόθεση να καταφέρεις να σε εμπιστεύονται. Το πιο δύσκολο σε αυτά τα 10 χρόνια ήταν να μάθω να δουλεύω με άξονα το συμφέρον του καλλιτέχνη. Στην όλη μου πορεία, μερικές φορές, ευτυχώς όχι πολλές, πρέπει να παραδεχτώ ότι έκανα λάθη. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι, δεν κατάφερα να πείσω κάποιον σε στιγμές που ήξερα πως είχα δίκιο. Μερικές φορές κάθε πράγμα θέλει τον τρόπο του. Δηλαδή, δεν έχει σημασία μόνο το τι λες, αλλά και το πώς το λες. Δεν φτάνει μόνο να έχεις δίκιο, πρέπει να πείσεις και τον άλλο να το καταλάβει. Για όσους δεν γνωρίζουν τι σημαίνει να ηχογραφείς σε ένα επαγγελματικό στούντιο, αξίζει να αφιερώσετε χρόνο σε αυτό το βίντεο. Θα σας πάω για λίγο στην παιδική σας ηλικία. Προσπαθήστε να θυμηθείτε την πρώτη σας φορά που ακούσατε ένα τραγούδι και κινήθηκε μέσα σας η φλόγα που σας είπε: θέλω να μάθω κι εγώ να παίζω μουσική. Θυμηθείτε τη συναυλία που σκεφτήκατε από μέσα σας: αυτό θέλω να κάνω μια ζωή, να παίζω μουσική. Αυτές οι σημαντικές στιγμές που άλλαξαν τη ζωή σας και ασχολείστε σήμερα με τη μουσική, να μην τις ξεχάσετε ποτέ. Γιατί σκοπός εδώ μέσα, στο στούντιο δηλαδή, είναι να ηχογραφούμε μουσικές που θα γεννήσουν το ίδιο αίσθημα και σε άλλα παιδιά. Σίγουρα λίγο πολύ όλοι μας θα έχουμε έναν υπολογιστή με τον οποίο μπορούμε από το σπίτι να ηχογραφήσουμε κάποια πράγματα. Και σίγουρα η διαδικασία της δημιουργίας είναι κάτι το υπέροχο. Από την άλλη όμως, θα έχουν υπάρξει στιγμές όπου θα έχετε κολλήσει σε ένα σημείο ενός τραγουδιού. Προσπαθείς και ξαναπροσπαθείς και όπως και να το γράψεις δεν σου αρέσει. Δεν σου βγαίνει. Ή μπορεί να μην είσαι σίγουρος αν τελικά πρέπει να το τραγουδήσεις με τον Α ή με τον Β τρόπο. Στο τέλος, περνάνε μέρες, χωρίς τελικά να έχεις ηχογραφήσει κάτι που να σου αρέσει απόλυτα και δεν ξέρεις αν τελικά θα αρέσει και στον κόσμο. Σε αυτό το σημείο θα πρέπει να αναρωτηθείς αν θέλεις η μουσική σου να κάνει τη διαφορά, αν θέλεις να σταθεί δίπλα στα τραγούδια που εσύ θαυμάζεις. Αν θέλεις να είσαι μάχημος με τη μουσική σου, θα πρέπει να επιλέξεις και μάχημους συνεργάτες, επαγγελματίες που είναι στο χώρο για χρόνια και έχουν επιτυχίες στο ενεργητικό τους. Σίγουρα είναι μια επιλογή που θα σου εγγυηθεί το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Κατά τη διάρκεια της ηχογράφησης, ο στόχος του παραγωγού είναι να υποστηρίξει και να καθοδηγήσει τον καλλιτέχνη να βγάλει τον καλύτερο του εαυτό. Να διώξει τις όποιες ανασφάλειες μπορεί να υπάρχουν και να συγκεντρώσει όλη του την ενέργεια στην ερμηνεία του τραγουδιού. Ο κόσμος δεν είναι χαζός. Καταλαβαίνει αν αυτό που ακούει έχει ψυχή ή όχι. Για να είναι ωραίο για τον κόσμο, θα πρέπει να είναι ειλικρινές και αληθινό. Αυτός είναι και ο στόχος μας. Πολλές φορές δεν καλούμε να κάνω μόνο τον ηχολήπτη, αλλά και τον ψυχολόγο. Γιατί αν για παράδειγμα έχετε ένα συγκρότημα να ηχογραφήσει και υπάρχει μια υποβόσκουσα ένταση, την οποία όμως μπορώ να την καταλάβω, τότε προσπαθώ να βρω ένα θέμα το οποίο να τους ενώνει. Αυτό μπορεί να είναι π.χ. μια ταινία που είδανε χθες, μπορεί να είναι η αγαπημένη τους ομάδα, κάτι τέτοιο. Το φέρνω στην επιφάνεια και έτσι κτίζω πάνω σε ένα κλίμα συνεργασίας για το καλύτερο αποτέλεσμα του project. Ένας καλλιτέχνης μπαίνοντας σε ένα στούντιο αισθάνεται μεγαλύτερη ευθύνη απέναντι στον εαυτό του και το ίδιο του το project με το οποίο καταπιάνεται εκείνη την περίοδο. Ο δεύτερος πολύ σημαντικός λόγος για τον οποίο οι επαγγελματίες προτιμούν καλά στούντιο, για παράδειγμα το Sierra, είναι η ποιότητα. Λογικά θα σας είναι γνωστό πως υπάρχουν φτηνά μικρόφωνα που υπόσχονται επαγγελματικό ήχο με 100 ευρώ, ενώ τα σοβαρά μικρόφωνα ξεκινάνε από τα 3.000 ευρώ και ξεπερνάνε καμιά φορά και τα 10.000 ευρώ. Αναρωτιέστε τι αλλάζει. Αν ηχογραφήσω τη φωνή μου με ένα φτηνό μικρόφωνο και με ένα πολύ ακριβό μικρόφωνο, πόσο μεγάλη θα είναι η διαφορά? Θα είναι τόσο μεγάλη που θα ακούγεται σαν να είναι κάποιος άλλος? Για να μπορέσουμε να απαντήσουμε σε αυτό το σοβαρό ερώτημα, ας φύγουμε για λίγο από τον ήχο και ας πάμε στην εικόνα. Ας πούμε ότι θέλετε να φωτογραφίσετε ένα άλογο με μια πολύ φτηνή φωτογραφική μηχανή. Αυτό που θα δείτε τελικά στη φωτογραφία θα είναι ένα άλογο. Δεν θα δείτε κάτι άλλο. Δεν θα δείτε δηλαδή στη θέση του αλόγου ένα γαϊδούρι για παράδειγμα. Όταν όμως πάτε να φωτογραφίσετε το ίδιο άλογο με μια πολύ ακριβή επαγγελματική φωτογραφική μηχανή, τι θα αλλάξει? Σε αυτή την περίπτωση η φωτογραφία θα είναι τόσο ζωντανή που θα νομίζετε
ότι έχετε μπροστά σας το άλογο. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και με τον ήχο. Όταν έχεις κατά την ηχογράφηση σπάνια μικρόφωνα, με ακριβούς προενισχυτές, ακριβές κονσόλες, υψηλής ευκρίνειας κονβέρτορες, τότε η ηχογράφηση που θα κάνεις θα είναι τόσο ζωντανή που θα νομίζεις ότι έχεις τον τραγουδιστή μπροστά σου. Τα τελευταία 5 χρόνια έχουν κυκλοφορήσει νέες τεχνικές και software επαναστατικές για τον χώρο της μουσικής βιομηχανίας. Με τις νέες τεχνολογίες πλέον έχουμε στη διάθεσή μας τα εργαλεία για να φτάσουμε ευκολότερα και γρηγορότερα σε ηχητικό αποτέλεσμα που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τις παραγωγές του εξωτερικού. Δεν θα πιστεύετε τι μπορούμε να κάνουμε. Η φαντασία είναι το μόνο σας όριο.